Βγάλει και την σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Δοκίμασε να βρει την μπάλα ο Ζέλσον Μάρτινς. Κατεβάζει για τον Ροντινέη που έχει το σουτ με το αριστερό. 1-0 Ολυμπιακός. Ο Ροντινέη σκόρερ στο μάτς το φιλικό με την Ρώμα. Σκοράρει και στην πρεμιέρα του πρωταθλήματος για τον Ολυμπιακό και πηγαίνει να πανηγυρίσει ο αρχηγός των Ερυθρόλευκων σήμερα εκεί όπου βρίσκονται οι φανατικοί φίλοι του Ολυμπιακού. Ένα αριστερό πλασέ που δεν είναι το πόδι του. Η μπάλα κύλησε και κατέληξε στην δεξιά γωνία της εστίας του Σιαμπάνη. Με τον Αργεντίνο έκοψε ο Στάμεν, τώρα παίρνει ο Ζέλσον Μάρτινς, ανοίγει η του Βόλου, η σέντρα του Πορτογάλου, το σούτ, η μπάλα στα δίχτυα. Γιώργος Μασούρας, λίγα δευτερόλεπτα μετά την είσοδό του, στο 73 πετυχαίνει αυτό το πολυπόθητο δεύτερο γκολ για τους Ερυθρόλευκους για να ανεβάσει φυσικά ακόμα περισσότερο τον βαθμό δυσκολίας στον Βόλο. Από την δεύτερη assist του Ζέλσον Μάρτιν στο παιχνίδι, το γέμισμα του Πορτογάλου πάνω στην κίνηση, στο σουτ με το αριστερό από τον Μασούρα. 0-2 από τον Μασούρα.